Γεια σας, είμαστε και Katana Gamers και παίζουμε Minecraft Survival Part 1 και ξεκινάμε. Δημιουργία νέου κόσμου. Τον κόσμο θα τον ονομάσουμε Katana Gamers. Επιβίωση, ναι, και δημιουργία νέου κόσμου. Να ξέρετε, θα κάνω πολλά parts στο survival Minecraft. Είναι φυσιολογικό πράγμα για το κανάλι, γιατί κιόλας μου αρέσει το Minecraft πολύ. Και ξεκινάμε. Πού με έβγαλε? Ωραία. Σε κάθε part θα προσπαθώ να κάνω mine και θα προσπαθήσω κιόλας να βρω diamond για να πάρω κόλλησα τώρα. Τέλος πάντων, θα τα δούμε συνέχεια αυτά. Να δούμε πρώτα μέχρι να φτιάξουμε σπίτι. Και παρακαλώ, θέλω να μου γράψετε στα comments πώς μπορώ να παίξω multiplayer με κάποιον φίλο μου, γιατί προσπαθούσα πολύ καιρό και δεν ξέρω και θέλω να μου πείτε. Και με συγχωρείτε αν η κάμερα είναι λίγο, να το πω λίγο προς το χάλια, γιατί είναι μέσω tablet και δεν είχα χώρο στην κάμερα να κάνω. Πάει και το κουρούνι, έλα, τι κόλλη, πώς κόλλησε, τέλος πάντων. Πάμε λίγο ψηλά να δούμε τι έχει τριγύρω. Συνήθως σε παιδιάδες βρίσκω village. Δεν ξέρω αν προχωρήσω τι θα βρω, αλλά για καλό και για κακό να πάρω πρώτα και άλλους κορμούς δέντρων. Δεν ξέρω πώς θα μου... Α, ναι, θα φτιάξω... μπερδεύτηκα. Το συνήθειο του mining. Πάρε και αυτό. Όπα, πώς το έβγαλε.
Τέλος πάντων. Πάμε να βρούμε. Μπορεί να βρω κανένα village τώρα εδώ στην άμμο. Κοιτάξτε, είναι σαν να έχει κοπεί στη μέση. Καλό. Προσπαθώ τώρα να βρω ένα village. Έχω και ξύλα για καλό και για κακό. Αλλά δεν νομίζω να βρω. Ωραία, ωραία. Βρήκα. Πρόβατα. Και για να ξέρετε ό,τι μαλλί και να έχετε, μπορείτε να φτιάξετε κρεβάτι. Και εγώ στην αρχή που έπαιζα Minecraft δεν το ήξερα. Πού πήγε το άλλο πρόβατο? Αλλά θα προσπαθήσω να έχει άλλα δύο το πρόβατα. Νόμιζα ότι είχε μόνο το γκρι. Κόλλησε. Δεν έβγαλε τίποτα. Εσύ να βγάλεις. Ωραία. Άντε να πάρω άλλο ένα. Το χρειαστώ. Είχα ένα creative που είχα βρει σε βουνά από πίσω ακριβώς. Ένα villager. Και δεν ξέρω πώς βρω τώρα. Θα προσπαθήσω πολύ. Να πάρω και τους κάκτους αν είναι. Τι χρησιμεύουν νομίζω για να φτιάξω μια βαφή νομίζω. Από ό,τι θυμάμαι από φούρνο. Ωραία, πάμε. Θα συνεχίσουμε και το Call of Duty Ghost και βέβαια το Part 1 το κατεβάζω. Απλά μου κάνει μια διακοπή. Και αυτά. Περιμένετε να πάω μία στην κορυφή. Να πάω σε αυτήν ή θα πάω μία σε αυτήν. Να δω γιατί δεν βλέπω τίποτα. Μήπως από πάνω μπορώ. Όπα. Παραλίγο. Να το villager. Καλά το είχα πει έτσι. Ωραία. Καλύτερα. Έχει και το σπιτάκι που είναι με τα... Αυτό εδώ το σπίτι που δείχνει τώρα το βελάκι. Έχει μέσα... Πώς λέγεται? Quest. Chest, μπερδεύτηκα. Δεν έχω να φάω. Θα ψήσω τώρα αυτά. Να σκέφτομαι. Μπερδεύτηκα. Iron, έτσι, και ψωμί, ωραία. Πολύ ωραία. Πάρουμε και το. Πάρουμε και αυτό. Έτσι. Αυτά γίνονται. Περιμένουμε να ψάξουμε λίγο και το χωριό, να δούμε αν είναι όλα εντάξει. Εδώ πέρα ωραία φαίνονται. Θα φτιάξω και φάρμα. Ωραία. Θα βγάλω πολλά πάρτι και βρήκα. Εδώ πέρα.
έγιναν και αυτά. Πατάτες. Ναι. Ωραία, περιμένω να βάλω και τις πατάτες. Τι? Το στυπιέτ. Τι? Πώς είναι πάνω στους κάκτους. Δηλαδή εντάξει Έλληνες, πρέπει να βγάλω όλους τους κάκτους τώρα. Το πιστεύω δηλαδή. Δεν ξέρω αν το έχετε ξαναδεί αυτό. Δεν θέλασε να φύγε λίγο. Μπράβο. Σε πολύ καλό σου πάτη. Πάρε και αυτό εδώ, ωραία, πάμε. Να εξερευνήσουμε λίγο ακόμα το χώρο. Ωραία. Εμένα μου αρέσει που τα έχουν εκτίσει ωραία. Τι λένε. Λίγο. Όπου να είναι νυχτώνει κιόλας. Να βρω ένα σπίτι. Ποιο σπίτι να μην. Ή σε αυτό λέω. Ή στο άλλο που έχει. Σε αυτό θα μείνω, σε αυτό. Να βάλω. Παπα, μπερδεύτηκα. Καλά που μένεις κι εσύ εδώ. Τώρα νυχτώνει και θέλω να προστατέψω και τους μηταράδες. Έτσι λέγονται οι villager. Έτσι τους λέω εγώ για ανακρίβεια, δεν ξέρω αν τους έχετε ξανακούσει έτσι. Ωραία. Πάμε να εξερευνήσουμε ξανά το χωριό. Έγιναν και οι πατάτες. Να πάω να πάρω και τα... Εδώ πέρα θα το φτιάξω αυτό. Δεν με βολεύει να είναι έτσι. Πάλι και αυτό εδώ να γίνεται. Εδώ πέρα ναι, το έχουμε δει. Και πάμε και στα άλλα. Όπα, μην πέσουμε στον κάκτο. Πέφτουνε στους κάκτους, δηλαδή έλες. Δηλαδή... Σπηλιά, ναι! Αν θα κάνουμε από εδώ mining, δεν ξέρω ακόμη. Για αρχή τώρα θα κόψω τους κάκτους για τους μηταράδες να μην πέφτουνε. Και θα προσπαθήσω να βρω... Όπα, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Τι λέει! Έλεος! Ξάχρηστος. Έπρεπε να το πω συγγνώμη για αυτό που είπα. Αμάθεις. Ας το έκανα και κατά λάθος. Τι ήταν αυτό? Herobrine. Δεν έχω δει ποτέ Herobrine, δεν ξέρω γιατί. Είμαι πολύ τυχερός. Ξέρω τι σας λέω, εγώ δεν θέλω να πεθαίνω από το Herobrine. Δεν τρομάζω. Αλλά εντάξει, δηλαδή αν είναι να πεθάνω για αυτό το λόγο. Είχα δει ένα βίντεο που του είχε βάλει του αλουνού γύρω από το σπίτι TNT εκείνη την ώρα και είχε γίνει αόρατος. Παίρνω το τέλος. Οπα, σε τι δίνεις? Συνήθως, ναι, αυτό. Αυτό ξέρω κι εγώ συνήθως ότι δίνουν. Σε τι δίνεις? Πάλι αυτός. Δεν ξέρω. 10. Μόνο αυτό είναι καλό.
Αυτό είναι καλό που έχω δει μέχρι στιγμής. Δεν υπάρχουν και πάρα πολλοί μηταράδες. Είναι λίγο μικρό το χωριό. Δηλαδή δεν έχει τα πολύ μικρά σπίτια από ό,τι ξέρετε. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε καμιά αξίνα για να πάμε για mining. Εδώ πέρα να κόψω λίγο αυτό. Είναι ωραίο το σπίτι. Και να φτιάξω και το άλλο μέρος εκεί. Ναι, από εκεί. Ωραία. Κλείσει την πόρτα. Εδώ πέρα να αφήσουμε τους κάκτους. Μαλλί. Αυτά τα χρειαστούμε να φτιάξουμε αξίνα. Αυτό δεν μας νοιάζει αν το χάσουμε και πεθάνουμε. Αυτά. Ναι, αυτό θα το κάνω από σίδηρο. Ωραία. Δεν παίρνω ψωμιά. Αφήνω αυτά. Δεν πάρω άλλη μια ντομάτα. Ναι. Αυτά δεν πειράζει και να τα χάσω. Τέλος πάντων. Εκτός από το... Ένας και το έχω να φτιάξω να κάνει και ζημιά επίθεσης. Αλλά το κακό είναι ότι μακάρι να έχει... Όπα, να πάρω και τις πατάτες. Μιας και είναι εδώ. Να βάλω και αυτές. Για να έχω να φάω. Θα παγώσω από τώρα. Πάμε. Οπα. Ωραία βιβλιοθήκη. Θα πάρω αυτά μετά. Για να φτιάξω... Να έχω βιβλία. Τη σπηλιά. Πού την είχαμε? Από εδώ. Εκεί πέρα. Έχει πάνω στο βουνό. Έχει... Ωραία. Μπορεί να έχει κάνει ένα ορυχείο μεγάλο. Δεν ξέρω. Ωραία, για αρχή πάμε... Εδώ πέρα είναι αυτή η σπηλιά. Εδώ είναι, το θυμάμαι. Εδώ πέρα δεν ξέρω, έχει ξανά σπηλιά. Ναι, και εδώ έχει 2 σπηλιές. Εδώ πέρα δεν φαίνεται κάτι. Δεν έχω και... Εδώ πέρα θα δω τίποτα. Θα πάω τότε στο βουνό πάνω. Ή θα πάω εκεί πέρα, που είναι και κοντά στο χωριό και βλέπω. Για να... Εδώ πέρα τι έχει? Δεν φαίνεται. Και δεν έχω. Εδώ. Πρέπει να φτιάχνα και φτιάρι. Τέλος πάντων. Δεν έχει κάτι εδώ. Αν είχε ζαχαροκάλαμα να τα έπαιρνε. Τα θέλω. Όπα, να μην χάθω και από το χωριό. Θα τρέξω και λίγο. Όπα, πού είναι? Από εκεί πρέπει να είναι. Να το, ναι. Εντάξει. Mining θα κάνω στο σπίτι μου, γιατί κάπου εκεί κοντά, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, πρέπει να βρω με τη μία, δηλαδή. Είναι λίγο δύσκολο. Και να το εξηγήσω. Όλα γίνονται. Ωραία. Όλα έτοιμα είναι σχεδόν. Αφού έχω και έτοιμες φάρμες. Μια χαρά. Ωραία. Δεν ήθελα να μπω εδώ. Πάπα.
Πώς έχουν φτιάξει έτσι τους δρόμους, πρέπει να τους φτιάξω λίγο. Τι θες πάνω στο κρεβάτι μου? Ο πατής ζήτας. Αυτά πάλι. Τι ήθελα, ναι, θα κάνω ένα mining. Το φτιάξω, λέω, εδώ. Άμμος είναι. Έχει άλλη άμμο. Λογικά. Έκανα βλακιά. Θα πάρω αυτό να το βάλω εδώ. Ωραία. Γιατί δεν μπορώ αλλιώς. Πού το βρήκε το νερό? Έλα. Πού έβγαλα νερό? Στο τέτοιο. Από το πηγάδι. Θα κάνω αλλού mining. Όπως πέτανε νεύρα όταν πέφτω στο πηγάδι και έπεσα κατά λάθος. Να το κλείσω αυτό εδώ. Ωραία, πήρα τίποτα τουλάχιστον. Τώρα που να ξεκινήσω mining? Εδώ πέρα, καλά βλέπω είναι. Απλά το κακό είναι ότι έχει πολύ άμμο και άμμος πέφτει κατευθείαν. Να βλέπετε. Αν είχα torch θα βάζα torch κατευθείαν εδώ και να την κόβει την άμμο. Να μην κάνω 100 ώρες για να την κόβω εγώ την άμμο. Δηλαδή κοιτάξτε τι εννοώ. Θα πάω να φτιάξω ένα τέτοιο, δεν υπάρχει περίπτωση. Ένα φτιάρι. Δεν μπορώ αλλιώς. Όπου να είναι θα τελειώσει και το βίντεο όταν νυχτώσει. Γιατί το είχαμε αρχίσει τώρα το βίντεο. Πριν κάτι λεπτά. Και είχα κοιμηθεί με τη μία γιατί μέχρι να κάνω το ένα το άλλο. Μιας και δεν βλέπω εδώ να κάνω λίγο εδώ mining. Εδώ. Δεν βρίσκω κάτι. Νυχτώνει. Τέλος πάντων, πάω σπίτι να κοιμηθώ. Και αυτά λοιπόν. Τελειώνει το επεισόδιο. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Κάντε ένα subscribe, ένα like. Και γράψτε μου αν θέλετε να το συνεχίσω μέχρι πολλά part. Τουλάχιστον μέχρι 12 και παραπάνω όσα θέλετε να μου πείτε. Εύχομαι μέσα σε 5 part να έχουμε βρει και diamond, γιατί δεν βρίσκω πολλά diamond εγώ συνήθως. Και από ό,τι έχω ακούσει μέχρι το 11 βρίσκεις ύψος, από ό,τι καταλαβαίνω. Και αυτά. Και γεια σας.